Γνωρίζεις ποιες είναι οι βασικές καλύψεις που ορίζει ο νόμος για την ασφάλεια του οχήματος σου? Είναι η κάλυψη της αστικής σου ευθύνης 1/3 για σωματικές βλάβες και υλικές ζημίες που θα τους προκαλέσει σε περίπτωση ατυχήματος για ποσό 1.300.000 ευρώ. Αυτές οι δύο καλύψεις, όπως είπαμε, βάσει νόμου πρέπει να υπάρχουν σε όλα τα ασφαλιστήρια συμβόλαια για όλα τα οχήματα. Από εκεί και πέρα υπάρχουν και λεγόμενες προαιρετικές καλύψεις, οι οποίες στην ουσία προστατεύουν εσένα και το όχημά σου από ζημίες που μπορούν να προκληθούν. Οδική βοήθεια, θράσιση κρυστάλλων, νομική προστασία, κάλυψη για φωτιά, κλοπή, φυσικά φαινόμενα και η κάλυψη των ιδίων ζημιών. Αυτές οι καλύψεις στην ουσία αφορούν εσένα και το όχημά σου, σε περίπτωση που συμβεί οτιδήποτε, να μπορείς να αποζημιωθείς από την ασφαλιστική σου εταιρεία ή η κάλυψη της οδικής σου βοήθειας, όπως είπαμε, αν χρειαστείς βοήθεια σε περίπτωση βλάβης, να έρθουν από την εταιρεία για να σε εξυπηρετήσουν. Συνήθως με τους πελάτες που μιλάω κάνω μια διερεύνηση των αναγκών που έχουν για να τους προτείνω ποιο είναι το κατάλληλο πρόγραμμα για αυτούς. Άλλες φορές κάποιοι χρειάζονται μόνο την απλή ασφάλεια, κάποιες άλλες φορές που είναι και το πιο συνηθισμένο προσθέτουμε στην ασφάλεια του οχήματος και τις υπόλοιπες καλύψεις, ώστε ο πελάτης μας να έχει ένα πλήρες πρόγραμμα. Γράψτε μου αν θέλεις στα σχόλια αν εσύ ασφαλίζεις το όχημά σου μόνο με τα βασικά ή αν έχεις βάλει και έξτρα καλύψεις, και γενικά αν χρειάζεται παραπάνω πληροφορίες για το κομμάτι αυτό μπορείτε να μου κάνετε ερωτήσεις στα σχόλια και θα σας απαντήσουμε.